Έχει μεγάλες ευλογίες για σένα ο Θεός. Πολλές φορές είμαστε κοιμισμένοι και δεν παίρνουμε τίποτα. Αλλά δεν φταίει ο Θεός. Πρέπει να ξυπνήσουμε, να αφυπνιστούμε και να ζούμε Χριστό, αδερφοί. Να ζούμε Χριστό. Ο Χριστός δεν είναι κακομοιρίλα. Ο Χριστός είναι ευλογία. Ο Χριστός είναι χαρά. Είναι αξιοζήλευτος ο χριστιανός. Είναι ένας ωραίος, χαρούμενος, υγιής, ενεργητικός άνθρωπος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έκανε συμφωνία με τον Θεό. Και όταν κάνει συμφωνία με τον Θεό, δεν σε ξεγελάσει ο Θεός ποτέ. Έχουμε κάνει συμφωνία με τον Θεό. Δεν θα σε αφήσω, ούτε θα σε εγκαταλείψω. Είναι υπογεγραμμένη η συμφωνία αυτή. Έχουμε υπογράψει τους όρους. Δεν θα σε αφήσω, δεν θα σε εγκαταλείψω. Εσύ αρχίζεις κλαψουρίσματα, κακό, γκρίνιες, δάκρυα, στενοχώριες, αμφιβολίες, ανασφάλειες. Κάτσετε. Με ποιον υπέγραψες? Θα σε ξεγελάσει ο Θεός? Δεν υπέγραψες μια συμφωνία, μα ελάτε να κάνουμε μια συμφωνία, λέει. Δεν υπέγραψες ότι θα είναι μαζί σου, σου υποσχέθηκε όλες τις ημέρες της ζωής σου. Εσύ γιατί τώρα φοβάσαι ότι δεν θα εκτελέσει ο Θεός τη συμφωνία του? Θα ακυρώσει ο Θεός τον λόγο του? Θα ακυρώσει ο Θεός τις υποσχέσεις του? Σου είπε ότι θα σε ευλογήσει και το ξέχασε? Ακυρώνουμε εμείς τη συμφωνία, όχι ο Θεός ποτέ. Ο Θεός, αδερφοί, δεν ψεύδεται ποτέ, ούτε ξεγελάει τον άνθρωπο έτσι με ψευτοπαρηγορίες. Αλλά ο Θεός είναι το ναι και το αμήν. Για κοίτα να δεις τη συμφωνία που έχει συνάψει μαζί σου. Είναι Καινή Διαθήκη. Τι σου υπόσχεται εκεί μέσα ο Θεός? Τι έχει για σένα? Είναι νέα συμφωνία, καινούρια συμφωνία. Ας εγκαταλείπει ο ασεβής την οδόν αυτού και ο άδικος τα σβουλάς αυτού και ας επιστρέψει προς τον Κύριο. Ας εγκαταλείπει την οδό της ανομίας, την οδό της αμαρτίας, την οδό του κακού. Ο ασεβής να φύγει και να επιστρέψει στον Κύριο. Θα τον δεχθεί? Ναι! Και θα τον συγχωρήσει αυθόρμητος. Τι καλός που είναι ο Θεός. Μα εγώ έχω πολλή αμαρτία, δεν πειράζει. Και εγώ έχω πολλή καλοσύνη. Μα εγώ είμαι βουτυγμένος στην αμαρτία, ναι, αλλά έχω πολύ έλεος, να σε βουτήξω μέσα, να σε κάνω εγώ. Τι ωραία. Αφού σου δίνει το δικαίωμα. Ενώ είσαι αμαρτωλός, ενώ είσαι αμαρτωλή, σου δίνει το δικαίωμα της συγχώρεσης, να επιστρέψεις. Θα σε δεχτώ, λέει, δεν με νοιάζει τι έκανες καθόλου. Μα είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν? Μα εγώ έκανα πολλή αμαρτία. Δεν με ενδιαφέρει, βρε παιδί μου, σε αγαπάω, έλα εδώ. Θέλω να σε σώσω, θέλω να σε αγκαλιάσω. Μα είμαι βρώμικος, δεν πειράζει, σε καθαρίσω. Μα είναι λόγια τώρα αυτά? Να σου δίνει ο Θεός τέτοιες ευκαιρίες? Να είμαι μέσα στη λάσπη και να μου λέει εγώ σε αγαπάω? Όχι, εγώ σε δέχομαι. Μα παρά είναι καλός, αδερφοί, σκανδαλιστικά καλός. Σε σημείο που αρχίζουμε να μην το πιστεύουμε ότι είναι έτσι. Να μην το πιστεύουμε. Είναι δυνατόν? Εσύ δηλαδή, άμα ο άλλος σου έκανε ένα σωρό αμαρτίες, θα τον δεχόσουν τόσο εύκολα? Θα του λέγες κάτσε εδώ να σε δοκιμάσω, να δω. Θα του κάνεις τεστ, ξανά τεστ. Όψε έπιασα. Ενώ ο Θεός δεν λέει έτσι. Έλα, λέει, και θα σε ευλογήσω. Θα σε συγχωρήσω αυθόρμητος. Τι καλός που είναι, αδερφοί, ο Κύριος. Γιατί να μην επιστρέψουμε αφού μας δέχεται και μας συγχωρεί? Όπως κατεβαίνει η βροχή και το χιόνι από τον ουρανό και δεν επιστρέφει. Δηλαδή, όταν μια σταγόνα ξεκινήσει από τον ουρανό, δεν φτάνει στα μισά του δρόμου και λέει το μετάνιωσε, θα γυρίσω πίσω. Η βροχή ξεκίνησε, ναι, έφτασε μέχρι 300 μέτρα πάνω μας, αλλά το μετάνιωσε. Και είπε και γύρισε πίσω. Έχετε δει χιόνι να πέφτει και να πει, όπ, γυρνά πίσω εγώ τώρα. Θα ξαναγίνω σύννεφο. Ή το νερό να σταματήσει μέχρι εκεί και πει, α, ποιοι είναι αυτοί εδώ κάτω? Αυτή είναι αμαρτωλή. Αμαρτωλή, πίσω, και ξεγελαστήκαμε. Και πήγα να βοηθήσω τους αμαρτωλούς. Όχι, μα δεν λέει έτσι. Πάνω στους αμαρτωλούς πέφτει η βροχή και δεν γυρνάει πίσω. Έτσι ο λόγος του Θεού έπεσε πάνω μας και δεν γυρνάει πίσω. Δεν μετάνιωσε για αυτά που είπε, ότι θα σε ευλογήσει ο Θεός. Δεν το παίρνει πίσω το λόγο του, εάν εσύ επιστρέψεις. Δεν θα γυρίσει πίσω ο λόγος του Θεού. Αλλά εμείς, μήπως κρατάμε ομπρέλα? Εδώ είναι το θέμα τώρα. Μήπως κρατάμε ομπρέλα? Μήπως όμως κρατάς ομπρέλα? Και μετά λες ο Θεός δεν με ευλογεί? Μα κλείς την ομπρέλα. Τι είναι η ομπρέλα της απιστίας? Εμένα δεν με ευλογεί ο Θεός. Εγώ δεν με αγαπάει ο Θεός. Εμένα με ξέχασε ο Θεός. Κλείς την ομπρέλα, παιδί μου, έρχεται ευλογία. Κλείς την ομπρέλα, έρχεται βροχή. Μα θα βραγώ, μα αυτό είναι το ζητούμενο, να βραχείς από εκείνο που έρχεται από τον ουρανό όμως. Να μου σκέψεις από το έλεος του Θεού, από το λόγο του Θεού. Ο Θεός θέλει να κλείσεις την ομπρέλα
από πάνω σου και να αφήσεις τη βροχή να πέσει. Η βροχή δεν γυρνάει πίσω. Εμείς κρατάμε τον τόπο μας στεγνό από ολιγοπιστία. Έχουμε μια ομπρέλα ολιγοπιστία, μια ομπρέλα, ένα νέφος διαλογισμών πάνω από το κεφάλι μας που δεν επιτρέπουν τις ευλογίες του Θεού να μας βρουν.